με την κυβέρνηση που είναι η Κομισιόν, η Επιτροπή δηλαδή, και το Ευρωκοινοβούλιο που είναι 705 ευρωβουλευτές από 27 χώρες. Έχουμε 24 γλώσσες επίσημες στην Ευρωπαϊκή Ένωση και για να γίνει κάποιος μέλος στην Ένωση, να θυμάστε ότι πρέπει να τηρεί και να σέβεται τους ευρωπαϊκούς νόμους. Το ευρωπαϊκό δίκαιο είναι πάνω του εθνικού δικαίου. Στην Πολωνία είχαμε ένα πρόβλημα. Άλλαξε κυβέρνηση. Ευτυχώς. Θα σου πω γιατί. Ήταν τόσο συντηρητική που απαγόρευε στα κορίτσια να κάνουν άμβλωση. Αυτό απαγορεύεται με νόμο. Αυτό αντίκειται στους νόμους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στο ευρωπαϊκό δίκαιο για να είμαστε ακριβείς. Οπότε το εθνικό δίκαιο με το ευρωπαϊκό συγκρούονταν και πρέπει η Πολωνία να συμβιβαστεί, να αλλάξει αυτό το νόμο για να μπορεί να συμμετάσχει. Αρνιότανε, η κυβέρνηση αρνιότανε να το κάνει αυτό, ερχόντουσαν πρόστιμα.